Γεια σας, είμαι ο Νίκος Πεζηριάννης. Καλησπέρα, είμαι η Σιροπούλη Κατερίνα. Είμαστε φοιτητές του Πανεπιστημίου Μακεδονίας στο τμήμα εφαρμοσμένης πληροφορικής. Θα σας παρουσιάσουμε εδώ την εφαρμογή μας, τις λειτουργίες της δηλαδή. Το ονομάσαμε EcoTrack. Πρόκειται για μια εφαρμογή που εστιάζει στο κομμάτι της διαχείρισης απορριμμάτων και συγκεκριμένα στην ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση χάρτινων κουτιών. Τώρα θα σας παρουσιάσουμε τη λειτουργία της εγγραφής. Ο χρήστης κάνει κλικ στο link εγγραφή. Εμφανίζεται μια νέα οθόνη με όλα τα πεδία που πρέπει να συμπληρώσει. Τώρα εγώ θα εισάγω κάποια στοιχεία και επαλήθευση του οδηγού. Τώρα εδώ, λοιπόν, ο χρήστης εδώ πρέπει να δηλώσει τι τύπου χρήστη είναι. Έχουμε τριών είδων χρήστες. Έχουμε τον φορτηγό, την εταιρεία και τον ιδιώτη. Λοιπόν, εγώ θα μπω σαν εταιρεία. Εδώ πέρα κάτω υπάρχει ένας χάρτης Google Maps, μέσα από τον οποίο ο χρήστης μπορεί να δηλώσει την ακριβή τοποθεσία του πάνω στο χάρτη, πάνω στην πόλη. Λοιπόν, μετακινώντας τον marker, εμφανίζεται η διεύθυνση. Εγώ, ας πούμε, βρίσκομαι στην Γρηγορίου Παλαμά. Τέλος, μετά αφού έχω παληθεύσει τα στοιχεία μου, πατάω το κουμπί καταχώρηση. Και το σύστημα μας μεταφέρει στην κεντρική οθόνη του χρήστη. Τώρα θα σας δείξουμε λιγάκι πώς είναι διαμορφωμένη αυτή η σελίδα. Βλέπουμε στο κέντρο το χάρτη. Στο χάρτη έχουμε όλους τους χρήστες, εταιρείες, φορτηγά, ιδιώτες. Με το πράσινο σπιτάκι απεικονίζουμε την εταιρεία. Κάνοντας κλικ πάνω στην εταιρεία βλέπουμε το όνομά της και τη διεύθυνσή της πάνω στο χάρτη. Το ίδιο ισχύει και για όλους τους χρήστες. Το πράσινο ανθρωπάκι είναι ο χρήστης. Το μπλε σημάδι πάνω στο χάρτη είναι το βρατήριο βενζίνης. Και έχουμε και το φορτηγό. Είναι αυτή τη στιγμή στην αφετηρία, δηλαδή στο κέντρο ανακύκλωσης. Μπορεί να δηλωθεί οπουδήποτε κέντρο ανακύκλωσης. Εμείς το βάλαμε εδώ για λόγους ευκολίας και λόγους παρουσίασης. Βλέπουμε εδώ από κάτω ακριβώς το status. Στο status καταγράφονται όλες οι κινήσεις της εφαρμογής. Είναι κάθε φορά που γίνεται δηλαδή κάποια νέα είσοδος χρήστη στο σύστημα, κάποιο φορτηγό ξεκινάει την πορεία του προς μια κατεύθυνση. Κάθε φορά που δηλώνεται πλήθος κουτιών προς ανακύκλωση από μια εταιρεία, είτε κάποιος χρήστης επιθυμεί να επαναχρησιμοποιήσει κάποια κουτιά, όλα αυτά φαίνονται στο status. Έχουμε τις 5 τελευταίες καταστάσεις της εφαρμογής και από κάτω έχουμε και τις λειτουργίες. Τώρα η εταιρεία έχει και τις δύο λειτουργίες, μπορεί και να ανακυκλώσει και να επαναχρησιμοποιήσει κουτιά. Συμβατικά βάλαμε τα μεγέθη, μικρά, μεσαία, μεγάλα κουτιά. Μπορούν να οριστούν όπως θέλει ο καθένας. Εμείς ορίσαμε ως μικρό κουτί ένα κουτί των 500 γραμμαρίων, μεσαίο 1000 γραμμάρια 1 κιλό και το μεγάλο 1,5 κιλό αντίστοιχα. Ο χρήστης λοιπόν καταχωρεί κάποια κουτιά. Ας βάλουμε 51 κουτιά, 10 και 5. Πιέζει το κουμπί ανακύκλωσε. Αυτή τη στιγμή θα δούμε στο status ότι βλέπουμε ότι η εταιρεία Core 5, εγώ δηλαδή, δήλωσα 51 μικρά κουτιά, 10 μεσαία, 5 μεγάλα κουτιά και ένα από τα φορτηγά ξεκίνησε να κατευθύνεται προς την εταιρεία Core 5 για παραλαβή. Δείχνεται και ο αναμενόμενος χρόνος, εδώ στο status, και βλέπουμε και το φορτηγό, καθώς κατευθύνεται προς την εταιρεία. Διαλέγει το συντομότερο μονοπάτι. Έχουμε πάρει όλα τα πραγματικά στοιχεία από τα Google Maps. Το polyline που σχηματίζεται κατά το δρομολόγιο του φορτηγού δείχνει την κίνηση στον δρόμο εκείνη τη στιγμή. Φυσικά την παίρνουμε τυχαία, γιατί είναι δύσκολο να προσδιοριστεί αυτός ο παράγοντας. Ωστόσο όμως, αν έχουμε πραγματικά δεδομένα, η εφαρμογή λειτουργεί. Μπορούν απλά να εισαχθούν τίποτα παραπάνω. Βλέπουμε εδώ είναι ένας... Εδώ το πράσινο χρώμα υποδεικνύει ότι η κίνηση είναι χαλαρή, συγκεκριμένα. Θα το δούμε, όλες αυτές τις λειτουργίες θα τις δούμε και στην σελίδα του φορτηγού πιο αναλυτικά, να φαίνεται τι κάνει ακριβώς. Λοιπόν, Τώρα θα κάνω login ως ιδιώτης. Θα σας δείξω τη λειτουργία του ιδιώτη, που είναι η λειτουργία της επαναχρησιμοποίησης των χάρτινων κουτιών.
Μεταφέρομαι στην κεντρική οθόνη του ιδιώτη. Ο χάρτης παραμένει ίδιος, όπως και το status. Δεν αλλάζει μεταξύ των χρηστών. Τώρα, κάνω κάποια αίτηση για κουτιά, δηλαδή εγώ ζητάω 10 μικρά κουτιά. Πατάω το πλήκτρο επαναχρησιμοποίησε και το σύστημα υπολογίζει ποια είναι η πιο κοντινή εταιρεία προς εμένα που μπορεί να μου διαθέσει αυτά τα κουτιά. Αν εμφανίσετε πάνω σε αυτήν την εταιρεία, είναι η Corp 5 και εμφανίζεται το μήνυμα της επιβεβαίωσης. Δηλαδή, θέλω να παραλάβω αυτά τα κουτιά. Λοιπόν, εγώ πατάω ναι. Και πλέον μπορώ να πάω στην εταιρεία και να πάρω τα κουτιά που ζήτησα. Βλέπετε επίσης ότι εδώ εμφανίζεται το μήνυμα ότι ο ιδιώτης αφαίρεσε 10 μικρά κουτιά από την εταιρεία Corp 5. Τώρα εγώ θα μπω λίγο σαν φορτηγό, γράφω track 1, τον κωδικό πρόσβασής μου, πιέζω το πλήκτρο είσοδος, κεντρική οθόνη του φορτηγού, βλέπουμε δεν αλλάζουν τα πράγματα στο χάρτη, βλέπω την κίνησή μου. Κάτω στις λειτουργίες, δεν έχουμε λειτουργίες, πρόκειται για προσομοιωμένη κίνηση του φορτηγού. Σαφώς δεν εννοούμε ότι τα φορτηγά μας είναι robots, έτσι. Το λογισμικό μας είναι συμβουλευτική εφαρμογή για τους οδηγούς των φορτηγών, δηλαδή ουσιαστικά εφόσον το φορτηγό υποστηρίζει τεχνολογία 3G και GPS, μπορεί να χρησιμοποιήσει το σύστημα για την υπόδειξη της επόμενης κίνησης του φορτηγού. Να πούμε λίγο ότι είναι 3 λειτουργίες του φορτηγού. Ουσιαστικά οι επιλογές της κίνησης είναι να επιλέξει να πάει στην πλησιέστερη προς αυτό εταιρεία και όχι μόνο αυτό, επιλέγει να πάει από το κοντινότερο δρόμο συνυπολογίζοντας παράγοντες κίνησης. Μπορεί να πάει στη βάση, να γυρίσει δηλαδή στη βάση του εφόσον είναι φορτωμένο. Εδώ βλέπουμε τη βάση. Και πάλι σε αυτή την περίπτωση υπολογίζει εκείνο το δρομολόγιο το οποίο είναι και το συντομότερο από όλες τις απόψεις. Ή μπορεί να πάει στο πρατήριο βενζίνης εφόσον δεν έχουν εξαντληθεί τα καύσιμά του. Θα δούμε λιγάκι κάτω στην οθόνη τους δείκτες. Κάθε φορά βλέπουμε, ας πούμε εγώ ο track 1, είμαι σε έναν δρόμο που έχει 30% μποτιλιάρισμα. Η πληρότητα του φορτίου μου, το φορτηγό μου είναι πλήρης. Αυτό σημαίνει ότι η επόμενη κίνησή μου θα είναι να κατακτηθώ στη βάση. Και βλέπουμε και την πληρότητα του ρεζερβουάρ. Όταν το ρεζερβουάρ εξαντληθεί, το φορτηγό θα πάει για βενζίνη. Εδώ, δίπλα, αυτό το κομμάτι υπάρχει σε όλες τις οθόνες. Είναι οι λεγόμενοι δείκτες. Συμπεριλάβαμε δείκτες για να δείξουμε, έτσι, να έχουν οι χρήστες να βλέπουν το πόσο πολύ συμβάλλουν στο περιβάλλον κάθε φορά. Τους δημιουργείται έτσι μια ικανοποίηση από αυτό, ίσως τους δημιουργεί κάποιους στόχους να συνεχίζουν να κυκλώνουν, να χρησιμοποιούν. Σύμφωνα με κάποια δεδομένα τα οποία τα έχουμε αναλύσει στα έγγραφά μας, τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε με την επαναχρησιμοποίηση και με την ανακύκλωση εξοικονομήσαμε 52 δέντρα, 93 κυβικά μέτρα νερό, 8.388 κιλοβατόρες ενέργεια και 900.000 περίπου λίτρα βενζίνη. Θα δούμε λιγάκι ότι φαίνεται και η κατανάλωση του φορτηγού σε βενζίνη, έτσι ώστε να έχουμε μια πληρέστερη εικόνα των πραγμάτων. Και το τελευταίο που θέλω να επισημάνω είναι ότι στην ιστοσελίδα, στην οθόνη δηλαδή, όλες οι ανανεώσεις γίνονται με τη χρήση του Ajax, δηλαδή ο χάρτης και όλα τα συστατικά του χάρτη, φορτηγά, εταιρείες, ιδιώτες, βενζινάδικα, τα polylines, οι markers, κάτω το status και τα λοιπά, οι λειτουργίες που κάνουν οι ιδιώτες και οι χρήστες, όλες οι ανανεώσεις γίνονται μέσω Ajax. Κάθε 10 δευτερόλεπτα γίνεται ασύγχρονη ανανέωση της σελίδας. Δηλαδή δεν επιβαρύνεται το σερβερ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτά.